Φανταστείτε ένα μέρος τόσο μυστικό που ακόμα και οι ντόπιοι απαγορεύεται να πατήσουν το πόδι τους εκεί. Αυτή είναι η ιστορία της Νιάρχου, ενός μικροσκοπικού νησιού στα ανοιχτά της Ελλάδας που είναι αυστηρά απαγορευόμενο. Αλλά γιατί? Κάποιοι λένε ότι είναι λόγω αρχαίων ερειπίων. Άλλοι ψιθυρίζουν για επικίνδυνα μυστικά θαμμένα κάτω από την άμμο του. Η αλήθεια? Η Νιάρχος είναι ένα προστατευμένο καταφύγιο άγριας ζωής τόσο εύθραυστο που ακόμα και ένας μόνο επισκέπτης θα μπορούσε να διαταράξει την ισορροπία. Είναι το σπίτι σπάνιων φυτών ειδών που κινδυνεύουν, τα οποία οι επιστήμονες είναι απελπισμένοι να προστατεύσουν. Όχι φωτογραφίες για το Instagram, όχι ημερήσιες εκδρομές, ούτε καμψαράδες δεν επιτρέπεται να πλησιάσουν. Θρύλοι κυκλοφορούν για κρυμμένους θησαυρούς και φανταστικούς φύλακες, αλλά ο πραγματικός θησαυρός είναι η ίδια η ανέγκυχτη φύση. Μερικές φορές, τα πιο συναρπαστικά μέρη είναι αυτά που δεν επιτρέπεται να δούμε.